Πάρα πολλά να πω. Θα κλείσω όμως με κάτι. Ναι ρε Τάκαρε, μαζί σου και στην κόλαση θα είναι μια απόλαυση. Έτσι. Δεν ξέρω τι με έφερε εδώ. Δεν τα έχει στα καλά της. Με άλλο μου κάνεις, άλλο κάνω, άλλο βρίσκω. Εγώ κάποτε ήμουνα τυλιγμένος σε έναν τόρο. Είχα συνοδό ένα τετραδιό με ένα λουκέτο, επειδή δεν γράφει τα μυστικά της κοπέλα. Σιγά, η κοπέλα δεν είναι το στυλ της να γράφει τα φρουφρού, δεν είναι φρουφρού, είναι αγοροκορίτσο το πρίτσι. Εγώ όμως ήμουν ομόρφια, ωραίος, πολύ. Να γράφει πράγματα ωραία. Ελάτε που δεν μου κάνεις να γράφει τίποτα. Να ζωγραφίζει λογαριασμό σούδουκου καμιά φορά που τον πιάνει. Ναι. Εγώ κάποτε προσπάθησε να γράψει και ένα γράμμα. Ένα ωραίο γράμμα. Άρχισε. Που τέλειωσε. Το έσκησε και το πέταξε το σκουπίδο σκένεκε. Όχι μια, ούτε δύο. Αφάνταστες. Τι να μου κάνει εγώ μένα, δεν σταματάει. Τώρα τι μου κάνει, λογαριασμό. 150 για τον οικείο, 200 για το ΔΕΗ. Χωρίς καρατσιά. 100 για το νερό, γιατί χρωστάμε 2 μήνες. Βεβαίως. Πάει 450, πού να το πούμε, δεν δουλεύουμε. Το χρωστάμε και αυτό. Δεν σταματάει η κοπέλα. Δεν σταματάει. Όλο ζωγράφιζε καμιά φορά σε τυχό. Σε κανένα λογαριασμό, σε 150 σε μια καφετέρια, αν δεν την κλέβει για να παίρνει καρτίφ στο σπίτι. Εκεί κοιτάξτε σόγια της, αλλά εγώ είχα κάποτε σημαντικό ρόλο να γράψω ένα γράμμα που δεν έχει ποτέ τελειώσει αυτό το γράμμα. Όμως εδώ που είναι σήμερα, λέω να το τελειώσω. Πρέπει, γιατί εγώ έχω μάθει κάτι. Μπορώ και εγώ. Είμαι σε ένα πρόγραμμα και μπορώ και εγώ. Με μάσουγε τόσες φορές. Έχω γίνει τόσο. Δεν φτάνε, με έξισε και έχω 2 μύτες. Και πριν με σκίστηκα εδώ στη σκάλα. Άλλο μύτη έκανα. Θα προσπαθήσουμε να γράψω αυτό το γράμμα. Και δεν βάζω ματιά. Και γράφουμε Αθήνα, 23 Ιουνίου 2014, Ψήρη, Θέατρο Εμπρός. Είμαι και σε θέατρο, πιστεύω. Και σήμερα τολμώ. Έχω τόσο να σου πω. Ήμουν πολύ τιμωμένη μαζί σου. Με πλήγωσες, με ταπείνωσες, με πόνεσες και στο τέλος με παράτησες. Ήθελα να ήσουν απερήφανη για μένα. Τόσο που ακολούθησα τα βήματα σου. Αλκοολικός εσύ, στις ουσίες εγώ. Τρελοκομείο εσύ, στο κορυδαλό εγώ. Αλλά πιανιστάς εσύ, ζωγράφος εγώ. Να σου δείξω να δεις ότι υπάρχω, είμαι εδώ. Τελικά μοιαζόμαστε. Ένα δεν προλαβαίνω να σου πω. Και τώρα σε αυτή τη σκηνή τολμώ και να σου πω. Μου λείπεις. Θα ήθελα να με δεις από εκεί πάνω. Να είσαι περήφανη για μένα. Και ότι υπάρχω. Και ότι σ' αγαπάω και σε συγχωρώ. Η κόρη σου, Χριστιανή. Κοριτσάρα μου εσύ.
Καλησπέρα. Καλησπέρα, θέατες. Καλησπέρα. Θεατές της ζωής σας. Ορθά θάρρο για τους πολλούς. Θεατές διάτρικοι από υπερβολικές ανάγκες, ψευδαισθήσεις και νέες φιλοδοξίες. Φορέσατε το σκάφανδρο της υποκρισίας. Ποτέ. Βαπτίσατε τη δυστυχία ζωή. Η νεράιδα της Μάνης. Ναι, μάλιστα. Η νεράιδα της Μάνης μου φύσηξε πνοή. Λαλιά γεννά σε μένα το χέντημα του δέρματος. Τολμώ να επικοινωνήσω, να γεφυρώσω για της αλήθειας την ανάγκη. Φλίαρο να υπάρξω πρέπει. Επίσης, σας προκαλώ με την ακοή της ψυχής να αφουγκραστείτε το φτωχό μου λόγο. Ένας από εσάς και όχι. Το όν τούτο υπάρχει και σαν υπήρχε αναζητούσε, ξοδεύοντας στιγμές ευημερίας, ευδαιμονίας, λύπης, η λύθη τον κυρίευε. Στην ύβη του νόμιζε πως την είχε βρει. Μάλλον, μπορεί, ίσως, ήταν και εκείνη. Πρόγονοι, φίλοι, εχθροί, που χάριζαν γενναιόδωρα ηροδόμοι. Δεν προστάτευε, δεν κοσμούσε, δεν τιμούσε με οικεσία στο Θεό. Μέσα από τον πόνο, την αδικία, την έλλειψη, οι αλχημιστές τον μεταμόρφωσαν. Στις νύμφες, μαντραγόρα έταξε, αρκεί να αφυπνιστεί. Και χθες το ηλιοβασίλεμα και τότες στον ταΐγετο, που πρόκανε το σώμα του το φθαρτό να ξαπλώσει στο λαιμό του βουνού. Και αύριο στο θυσίο την παρατηρεί. Απόφαση στενή ορίζει στο νου του τον ανυπότακτο, στο χέρι που λειτουργήσε βία να το σημαδέψει προς τίμηση. Άτι, άρμα, άδουλη, ακολουθία, αλληλουχία, απόσταγμα, άδειασμα, ανάπαυση, ανάσταση, αναπνοή, αριθμοί, ασύστολοι, αφάνταστα, αθάνατοι, απόγονοι, απόκληροι, Αριστοτέλης, αρετοί, Άρτεμις, αρχαία, άναρχα, ανυπότακτοι, ανάργυροι, αργυρώνητοι, Αθήνα, ανήμποροι, αδράνεια, απροστάτευτοι, αλήθωροι, άσπηλοι, αστραποί, αναταραχή, άϊκο, απροσδόκητο, απείρακτο, αλήγιστο, αναγέννηση, ανάπηρη, απνίπατρη, άνθη, αρώματα, αλόνια, άπλα, αλάρκα, αλυσβερίσια, αναποδιά, ανάκατα, ασουλούποτα, αρμονία, αστήρευτη, ανάγκη, αναζήτηση, αυτογνωσία, αυτοάμυνα, απέτηση, αθέτηση, ανάκτηση, αγανάκτηση, ανελευθερία, απόλαυση, αηδία, ανούσια, άγιος, άγγελοι, ανώτεροι, άφθαρτοι, Αριστοφάνης, Απόλλωνας, αγάλματα, εδίο, αλυσμόνητο, ανεπανάληπτο, άφθαστο, άφαντο, ασημένιο, άφραγη, ατιμέλητη, απέδευτη, ανοργασμική, ανέραστη, ανέτοιμη, απέριτη, άλαλη, ανεξήγητη, αυθυρόστομη, άπεκτη, άπλαστη, ασμήλευτη, αμαθής, απροσάρμοστη, ανήθικη, αλητήρη, αποξιωμένη, αποκαμωμένη, αποσβολωμένη, αφελής, άδικη, αυθημερών, ανδρίκελα, απειλή, αλόγιστη, ασυλλόγιστη, άθλη, αθέμητη, άδικη, άπραγη, αδέξιη, αποτυχημένη, ανίκανη, ανήμπορη, αδαής, άδικα, άβατον, άπλετο, άφησος, ανήρ, αποδέσμευση, απελευθέρωση, αλτρουισμός, αθωρισμός, άνθρωπος, αρχή, άδης, αστέρι, αγάπη, αγάπη, αγάπη. Χτύπησε την αγάπη. Χτύπησε την αγάπη με δερματοστιξία στο χέρι του. Καρπό να σας προσφέρει παρακαλεί. Ευχαριστώ. Μπράβο,
κοιτάτε εσείς, τι κοιτάτε. Έχετε δει ασφαλώς Μολότοφ να σκάνε σε δρόμους και σε πλατείες. Βιβλία όμως να εκτοξεύονται μέσα σε σχολικές αίθουσες, στους τοίχους, στον πίνακα, καμιά φορά και στην πλάτη του καθηγητή. Δεν έχετε δει. Ούτε που το φανταζόσασταν ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο, λοιπόν, εγώ το είχα ακουστά. Μόνο που δεν πίστευα ότι μπορεί να συμβεί και σε μένα. Δεν μπορεί, έλεγα. Εσύ δεν είσαι σαν τα άλλα σχολικά βιβλία. Αυτά τα γεμάτα πίνακες, διαγράμματα, βαρετούς αριθμούς. Εσύ κουβαλάς σκέψεις ανθρώπινες, καημούς, χαρές, αγωνίες. Εσένα θα σ' αγαπήσουν. Και αν δεν σ' αγαπήσουν, τουλάχιστον θα σε σεβαστούν. Ύστερα από τόσες φορές που βρήκα σε τοίχο, τώρα ξέρω. Ο σεβασμός δεν είναι αυτονόητος. Τον κερδίζουμε βήμα το βήμα, στιγμή τη στιγμή. Τον χάνουμε εκεί που νομίζουμε ότι τον είχαμε κερδίσει. Και τον κερδίζουμε όταν νομίζουμε ότι τον είχαμε χάσει οριστικά. Σίλβιο, Σίλβιο, σε σένα μιλάω που με πέταξες. Έλα εδώ μικρέ ανόητα. Κοίταξέ με, δες με, ξεφίλησέ με. Ξεφίλησέ με. Εδώ, μη μιλάς, αφουγκράσου. Θα ακούς τα ερωτικά κρυφομιλήματα της αρετούσας και του ερωτόκλητου. Ένα γόρι και ένα κορίτσι, λίγο πιο μεγάλο από σένα, κάπου 500 χρόνια πριν. Τους είναι απαγορευμένο να αγαπιούνται. Αυτοί όμως συναντιούνται κάθε βράδυ όταν όλοι κοιμούνται σε ένα καγκελόφρακτο παράθυρο του παλατιού. Από μέσα αυτοί, απ' έξω εκείνους. Δεν γίνεται να αγγίξουν ένα στον άλλο. Αγγίζονται όμως με τα λόγια. Μην μιλάς. Κάλλια από σένα θάνατο παρά είναι η ζωή μου. Για σένα δεν γεννήθηκε στον κόσμο το κορμί μου. Και πώς μπορώ να σ' αρνηθώ. Κι αν θέλω, δεν μ' αφήνει τούτη η καρδιά που εσύ βάλες του πόθου το καμίνι. Νιώθεις τον αέρα να παίρνει φωτιά, Σίλβιο. Το νιώθεις? Γύρνα σελίδα. Έλα, γύρνα, θέλω να σε πάω κάπου αλλού. Εδώ. Σταμάτα εδώ. Θεσσαλονίκη, Μάης 1937. Μετά τη μεγάλη διαδήλωση των απεργών καπνεργατών που διέλυσε ο δικτάτορας Μεταξάς με το στρατό. Ο δρόμος είναι σπαρμένος κορμιά νεκρών διαδηλωτών. Μια μάνα γονατιστή πάνω από το νεκρό παλικάρι της προσπαθεί να καταλάβει αυτό που έχει συμβεί. Τι έκανες γέρον εσύ κακό? Για τους δικούς σου κόπους την πληρωμή σου γύρεψες απάρικους ανθρώπους. Αχ, Παναγιά μου, αν ήσουνα καθώς εγώ μητέρα βοήθεια στο γιο μου θα έστελνες στον άγγελο από πέρα. Κι αχ, Θεέ μου, αν ήσουν Θεός και αν ήμασταν παιδιά σου, θα πόναγες καθώς εγώ τα δόλια πλασματά σου. Κι αν ήσουν δίκαιος, δίκαια θα μοίραζες στη βλάση. Κάθε παιδί, κάθε πουλί να φάει και να χορτάσει. Ακούς τον πόνο της μάνας, την οργή της για τα άλλη. Πες μου τώρα, σου φαίνονται όλα αυτά άχρηστα? Είναι για πέτα να βρίσκεις? Σίλβιο, εμπιστέψου με. Μπορώ να γίνω η προσωπική σου μηχανή του χρόνου. Ανεβαίνεις και σε ταξιδεύω. Μαζί μπορούμε να φύγουμε έξω από αυτούς τους τοίχους που μας πληγίζουν. Από αυτά τα κάγκελα, τις πόρτες που ξεκλειδώνουν. Κλειδώνουν στα διαλύματα και ξεκλειδώνουν για το μάθημα. Τι λες, θα ανέβεις? Φύγαμε. Αυτή η εκδρομή δεν θα έχει τέλος.
οι χρυσοί ασβοί. Βρωμάνε, Χάι Χίτλερ τραγουδάνε. Στην Ακρόπολη θα υψώσουν βάστιγα να μερακλώσουν. Θα μας σύρουν στα παζάρια, με αλυσίδες στα ποδάρια. Θα μας δίνουν κουραμάνα και θα μας γλεντάν τη μάνα. Ξύπνα παρδάκια υποκριτή, στη φάκα πάντα μπαίνεις. Λίγο τυράκι για να φας κι ολό